Στις 23 Δεκεμβρίου του 1920 ο Κωνσταντίνος κηρύσσει την έναρξη εργασιών της Νέας Βουλής. Στο λόγο του τονίζει την αφοσίωση της κυβέρνησης στους συμμάχους και την απόφασή του να προασπίσει τα ελληνικά συμφέροντα στη Μικρά Ασία. Την ίδια μέρα, οι ισχυρές δυνάμεις του ελληνικού στρατού προωθούνται σε μια ευρείας κλίμακας αναγνωριστική επιχείρηση προς Ανατολάς. Η κυβέρνηση Ράλι θέλει με κάθε τρόπο να πείσει την Αντάντ πως παρά την ήττα των φιλελευθέρων τίποτα δεν αλλάζει στους προσανατολισμούς της Ελλάδας. Το πρώτο και το τρίτο σώμα στρατού κινούνται προς τους δύο μεγάλους σιδηροδρομικούς κόμβους, το Αφιόν Καραχισάρ και το Εσκή Σεχίρ. Οι Έλληνες με αλλεπάλληλες επιθέσεις των Ευζώνων νικούν στην Κοβαλίτσα. Στο χωριό Ινωνού όμως, έξω από το Εσκή Σεχίρ, αποκρούονται. Αλλά αναδιπλώνονται με απόλυτη τάξη στις οχυρωμένες θέσεις τους ανατολικά της Προύσας. Είναι η πρώτη σημαντική μάχη του Μικρασιατικού πολέμου που δεν λήγει νικηφόρα. Οι απώλειες είναι 200 νεκροί και τραυματίες. Οι τουρκικές απώλειες πολύ μεγαλύτερες. Ο κεμαλικός στρατός όμως δεν είναι εκείνος του περασμένου καλοκαιριού. Σε αριθμούς είναι πολύ μεγαλύτερος, ο οπλισμός του είναι καλύτερος και η πειθαρχία του υποδειγματική. Στην Ελλάδα η κυβέρνηση θέλει καλές σχέσεις με την Αντάντ. Προσπαθεί να περιορίσει τις αντιδικίες και τη δράση των δυναμικών οργανώσεων των επιστράτων. Παρά τις διακηρύξεις όμως για τη δημιουργία κλίματος εθνικής ενότητας, οι εκαθαρίσεις στη διοίκηση είναι εκτεταμένες. Από το Μητροπολίτη Αθηνών μέχρι τους Βενιζελικούς γυμνασιάρχες. Ο στρατηγός Παπούλας παίρνει τη θέση του αρχηγού στρατιάς Παρασκευόπουλου. Επιτελικοί αξιωματικοί αντικαθίστανται, ενώ επανέρχονται 1500 απότακτοι. Παρά την αναστάτωση, ο βασικός κορμός του στρατού παραμένει για να συνεχίσει τον πόλεμο. Η αντιβενιζελική ηγεσία του όμως δεν γνωρίζει καθόλου τις συνθήκες του μετώπου. Στη Μικρά Ασία η διάταξη του ελληνικού στρατού κρύβει πολλούς κινδύνους. Τα τρία σώματα σχηματίζουν ένα τεράστιο μισοφέγγαρο ανοιχτό προς την Ανατολή. Απέχουν πολύ μεταξύ τους και επικοινωνούν δύσκολα μεταμετώπιστεν. Το δίλημμα διαγράφεται σαφές. Προέλαση προς το Εσκή Σεχίρ και το Αφιόν Καραχισάρ ή σταθεροποίηση στην περίμετρο της Σμύρνης. Ο Βενιζέλος, που γνωρίζει την κατάσταση στο στράτευμα, προτείνει σύμπτυξη του μετώπου. Ο πρωθυπουργός Ράλης εξετάζει την πρόταση. Ο βασιλιάς και ο Γούναρης όμως αντιδρούν. Στη διασημαχική συνδιάσκεψη του Λονδίνου για την ειρήνευση στην Ανατολή, οι Τούρκοι ζητούν αναπροσαρμογή της συνθήκης των Σευρών. Οι Έλληνες επιδιώκουν την υποστήριξη της Αγγλίας για να προελάσουν προς την Άγκυρα. Ο Λόιντ Τζόρτζ υπόσχεται αόριστα κάποια βοήθεια, αλλά το Υπουργείο Εξωτερικών διαφωνεί. Γάλλοι και Ιταλοί συνάπτουν μυστική συμφωνία με τους Κεμαλικούς. Όλα δείχνουν ότι η προέλαση δεν πρέπει να καθυστερήσει. Η επίθεση ξεκινά στις αρχές Μαρτίου, ενώ στο μέτωπο δεν έχουν φτάσει ακόμη 3 σειρές εφέδρων και εθελοντών που πλησιάζουν τις 60.000. Η κυβέρνηση πιστεύει στην εύκολη νίκη. Έτσι, τις παραμονές μόλις των επιχειρήσεων συνεχίζει τις εκαθαρίσεις βενιζελικών αξιωματικών. Ο ελληνικός στρατός προχωρεί προς το Αφιόν Καραχισάρ και το Εσκή Σεχίρ. Η αντίσταση των Κεμαλικών είναι περιορισμένη. Στη συνέχεια όμως αντιπιτίθενται. Οι Έλληνες υποχωρούν στην Προύσα με 5.000 νεκρούς και τραυματίες. Το 34ο Σύνταγμα καλύπτει την υποχώρηση. Έτσι, η επιστροφή των ελληνικών δυνάμεων στις αρχικές τους θέσεις γίνεται χωρίς άλλες απώλειες. Το ηθικό του στρατεύματος όμως έχει κλονιστεί. Την άνοιξη του 1921 συμπληρώνονται 100 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Παρά την αναπάντεχη διακοπή των θριάμβων ή ακριβώς για το λόγο αυτό, σε ολόκληρη τη χώρα οργανώνονται γιορταστικές εκδηλώσεις. Επίσημοι φτάνουν για να παρακολουθήσουν παρελάσεις. Καθηγητές εκφωνούν πανηγυρικούς λόγους. Κληρικοί δοξολογούν, τα στεφάνια κατατίθενται το ένα μετά το άλλο. Οι φιλελεύθεροι υποστηρίζουν την ανάγκη κοινής πολιτικής χωρίς να συμμερίζονται τις επιφυλάξεις του Βενιζέλου για τη συνέχιση του πολέμου.
Το σύνθημα του αποφασιστικού χτυπήματος στον κεμαλισμό καλύπτει ακόμα και τους συνεχιζόμενους διωγμούς βενιζελικών. Ταυτόχρονα, οι πολιτικές εξελίξεις δεν σταματούν. Δισταγμοί, επιπολαιότητα, αντιφάσεις χαρακτηρίζουν την κωνσταντινική πολιτική στο Μικρασιατικό πόλεμο. Ο γιορτασμός της εκατονταετηρίδας δεν διαρκεί αρκετές μέρες. Ο βασιλιάς δίνει παντού το παρόν. Πολύ περισσότερο εκεί όπου τιμάται το πρόσωπό του. Του Αϊτού ο γιος δεν είναι πια μόνο τραγούδι, αλλά και άγαλμα. Η κυβέρνηση Καλογερόπουλου παραιτείται και ο Γούναρης αναλαμβάνει πρωθυπουργός και υπουργός δικαιοσύνης. Στο Υπουργείο Στρατιωτικών τον αντικαθιστά ο Νικόλαος Θεοτόκης. Οι φιλελεύθεροι επιμένουν στη μετριοπαθή στάση. Ο Μεταξάς από την άλλη πλευρά δεν συμμετέχει στην ανασύνταξη του βασιλικού επιτελείου. Αν και χαιρέτησε την εκστρατεία του 1919, επιστρέφει στις παλιές του απόψεις. Ο κύριος κίνδυνος για τη χώρα είναι ο αποβοράν. Πιστεύει στην ισχύ του εθνικιστικού κινήματος των Τούρκων και θεωρεί αδύνατη την επικράτηση των Ελλήνων. Η οικονομική ζωή της Ελλάδας εξακολουθεί να είναι στη βάση της γεωργική. Ο Γούναρης είχε αντιταχθεί προεκλογικά στην αγροτική πολιτική του Βενιζέλου. Τώρα, προκειμένου να ικανοποιήσει τους ιδιοκτήτες γης, ανακαλεί 150 διατάγματα απαλωτριώσεων. Έτσι, εξασφαλίζει και τους ψήφους των κολύγων που εξαρτώνται ολοκληρωτικά από τους επιστάτες και τα αφεντικά τους. Το γεγονός έχει αρνητικές συνέπειες στην παραγωγή. Όμως το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης παραμένει στα εξωτερικά, στον πόλεμο που αμβλύνει για την ώρα τις κοινωνικές αντιθέσεις. Στα χωριά δεν γίνεται καμιά προσπάθεια εξυγχρονισμού των καλλιεργιών. Η χρηματοδότηση της γεωργίας που έχει αναλάβει η Εθνική Τράπεζα δεν καταφέρνει να απαλλάξει τους γεωργούς από τις τοκοκλήφους. Οι αγρότες χρησιμοποιούν πάντα ξύλινα άρωτρα και ζώα. Τα τσιφλίκια αλλά και η μικρή ιδιοκτησία, όπου αυτή υπάρχει, παρουσιάζουν το ίδιο υψηλό κόστος παραγωγής. Συνέπεια όλων αυτών είναι η ολοένα αυξανόμενη εισαγωγή δημητριακών. Η επαρχία μένει οικονομικά και κοινωνικά καθυστερημένη. Το διεκδικητικό κίνημα των εργαζομένων παρά τις διώξεις ισχυροποιείται στα αστικά κέντρα. Οι τροχιοδρομικοί και οι σιδηροδρομικοί υπάλληλοι ανακοινώνουν τα αιτήματά τους στην κυβέρνηση. Ο Γούναρης απαντά τοποθετώντας χωροφύλακες στους σταθμούς. Οι συνδικαλιστές σιδηροδρομικοί παρακολουθούνται. Προφασιζόμενοι την οργάνωση μιας γιορτής, συναντώνται και αποφασίζουν την κήρυξη απεργίας. Οι σειρμοί ακινητοποιούνται. Στο Βόλο, η Πανεργατική Ένωση πραγματοποιεί συλλαλητήριο κατά της ακρίβειας και του πολέμου. Οι απεργίες επεκτείνονται. Οι ηλεκτροτεχνίτες και οι εργάτες φωταερίου κλείνουν τους διακόπτες. Η Αθήνα βυθίζεται στο σκοτάδι. Η κυβέρνηση προχωρεί σε διωγμούς συνδικαλιστών και διατάζει την επιστράτευση των εργαζομένων. Κανείς απεργός όμως δεν παρουσιάζεται στη δουλειά. Τίθεται σε εφαρμογή ο στρατιωτικός νόμος. Πολλοί συλληφθέντες επιστρατεύονται για να σταλούν στον πόλεμο. Το Μικρασιατικό μέτωπο μετατρέπεται και επίσημα από την κυβέρνηση σε τόπο τιμωρίας. Οι προτέτοιοι, κυρίως στελέχοι του Σοσιαλιστικού Δημοκρατικού Κόμματος, καταδικάζονται σε βαριές ποινές. Η απεργία διαλύεται. Στις 29 Μαΐου του 1921, ο κόσμος παρακολουθεί στο Φάληρο την πανηγυρική αναχώρηση του βασιλιά για τη Σμύρνη. Ο Κωνσταντίνος δεν συνδέει τυχαία το ταξίδι του με την άλωση. Θέλει να ξυπνήσει παλιές μνήμες και να τονώσει το μύθο της μεγάλης ιδέας. Μέσα σε ένα κλίμα εθνικισμού που ανατροφοδοτείται από τον τύπο και την επιθυμία του κόσμου για γρήγορο νικηφόρο τέρμα του πολέμου, δεν υπάρχει χώρος για την ψυχρή λογική. Η κοινή γνώμη παραμένει απληροφόρητη για τις εξελίξεις. Καμιά είδηση δεν φωτίζει τα πραγματικά προβλήματα του πολέμου και της εξωτερικής πολιτικής. 468 χρόνια μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, το περιβάλλον των ανακτόρων προβάλλει την ιδέα του αναβιωμένου Κωνσταντίνου Παλαιολόγου.
Ο ενθουσιασμός των ημερών, ωστόσο, και η πανηγυρική δοξολογία στη Μητρόπολη δεν μπορούν να καλύψουν την νευρικότητα της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας. Κυκλοφορούν φήμες για κυβερνητική κρίση και αντικατάσταση του Γούναρη από τον ευνοούμενο των ανακτόρων Θεοτόκη. Ο βασιλιάς επιβιβάζεται στο ατμοκίνητο λίμνος. Και στην πόλη, φωνάζει το πλήθος. Ο Έλληνας μονάρχης όμως στοχεύει βαθύτερα, στην Άγκυρα. Δυόμισι μήνες πριν, το κεμαλικό καθεστώς έχει υπογράψει σύμφωνο φιλίας με τη Σοβιετική Ένωση. Σε αυτό προβλέπεται ο αποκλεισμός των δυτικών δυνάμεων από τα στενά. Στις αρχές Ιουνίου, ο Βενιζέλος παραμένει στο Παρίσι χωρίς να σταματά τις πολιτικές του δραστηριότητες. Θέλοντας να προλάβει την ελληνική προέλαση, καλεί εμπιστευτικά, όπως ψιθυρίζεται, την κυβέρνηση να δεχτεί ένα νέο σχέδιο ειρήνης που προτείνει η Αγγλία. Σε αυτό περιλαμβάνεται η αποστρατικοποίηση του ελληνικού τμήματος της Ανατολικής Θράκης και η σταδιακή αποχώρηση των ελληνικών δυνάμεων από την πόλη και τις περιοχές της Μύρνης. Ο Γούναρης απορρίπτει τις προτάσεις. Όλες οι πτέρυγες της Βουλής συμφωνούν. Και σύσσωμος ο τύπος χειροκροτεί. Οι θερινές επιχειρήσεις στο μικρασιατικό μέτωπο θα πραγματοποιηθούν. Ο Κωνσταντίνος φτάνει στη Σμύρνη τις τελευταίες μέρες του Μαΐου. Για την υποδοχή του έχουν διατεθεί όλα σχεδόν τα πλεούμενα του λιμανιού. Χιλιάδες κάτοικοι συμμετέχουν στον πανηγυρισμό. Βάρκες γεμάτες κόσμο ακολουθούν το βασιλικό σκάφος καθώς μπαίνει στο μικρασιατικό λιμάνι. Τα πλήθη τον υποδέχονται σαν λυτρωτή. Και οι οικονομικοί παράγοντες σαν εγγυητή των συμφερόντων τους. Ο Κωνσταντίνος ονειρεύεται τις τελετές των Βυζαντινών αυτοκρατόρων, των προκατόχων του όπως θέλει να πιστεύει. Τα κυβερνητικά συνθήματα για την επέκταση του πολέμου βρίσκουν απήχηση σε ένα πραγματικό γεγονός, στον πόθο του χριστιανικού πληθυσμού να μείνει η Σμύρνη ελληνική. Ο Κωνσταντίνος ο 12ος παρουσιάζεται σαν συνεχιστής της αυτοκρατορικής δυναστείας. Ο ίδιος φαίνεται ικανοποιημένος από το ρόλο του. Με την προέλαση συμφωνούν παρά τις επιφυλάξεις τους και οι δυτικές δυνάμεις της Αντάντ για τους δικούς τους βέβαια λόγους. Η αιτία που μας όθησε την εποχή της συνθήκης των Σευρών στην υποστήριξη της Ελλάδας, γράφει το στέλεχος του Βρετανικού Υπουργείου Εξωτερικών Χάρολντ Νίκολσον, δεν ήταν συναισθηματική. Ήταν η προστασία των Ινδιών και του Σουέζ. Αφού η Τουρκία αποδείχτηκε αναξιόπιστη σύμμαχος, στραφήκαμε προς την Ελλάδα. Η χώρα αυτή είναι αρκετά ισχυρή για να μην μας δημιουργεί οικονομικές δαπάνες σε περίοδο ειρήνης και αρκετά αδύνατη σε περίοδο πολέμου ώστε να μένει υποτελή σε εμάς. Ειρηνόφιλα κηρύγματα. Την ίδια περίοδο, ωστόσο, ο εξοπλισμός της σε σύγχρονα πολεμικά μέσα αυξάνεται αλαιματωδώς. Αποκορύφωμα αποτελεί η κατασκευή της μεγαλύτερης ως τώρα βόμβας αεροπλάνου. Είναι 2.000 λιβρών και η επίσημη δοκιμή της γίνεται με τον βομβαρδισμό ενός παλαιού θωρηκτού. Παρόντες στην τελετή ο ίδιος ο πρόεδρος Χάρτινγκ, ο Ιταλός στρατηγός Μπαντόλιο και αξιωματικοί διαφόρων χωρών. Είναι οι πιθανοί αυριανοί πελάτες της πολεμικής βιομηχανίας. Οι καλύτεροι όμως πελάτες βρίσκονται μέσα στην ίδια τη χώρα. Οι ηγεσίες ναυτικού και αεροπορίας βρίσκονται σε συνεχή διαμάχη. Αμφότερες διεκδικούν όλο και μεγαλύτερη συμμετοχή των εξόδων τους στον κρατικό προϋπολογισμό. Οι Ρώσοι κομμουνιστές και ο ρωσικός λαός είναι οι νικητές του αιματηρού εμφυλίου πολέμου. Η χώρα όμως είναι σχεδόν ολοκληρωτικά κατεστραμμένη. 5 εκατομμύρια άνθρωποι πεθαίνουν από την πείνα και την επιδημία τύφου που ακολουθεί.
Η βιομηχανική παραγωγή έχει πέσει στο 1/7 εκείνης του 1913. Το στάρι παράγεται στις μισές ακριβώς προεπαναστατικές ποσότητες. Μια μακρά ξηρασία συμπληρώνει την καταστροφή. Ο ρωσικός λαός ωστόσο δεν έχασε την πίστη του. Η Επανάσταση έδειξε πως ήξερε να αμήνεται στις επιθέσεις και ξεπέρασε τις σοβαρότερες δοκιμασίες. Σε ολόκληρο τον κόσμο έχει ξεσηκωθεί ένα μεγάλο κίνημα αλληλεγγύης στη Σοβιετική εξουσία. Εκφράζεται κυρίως με υλική ενίσχυση. Όμως η βοήθεια αυτή δεν αρκεί. Ο πληθυσμός πρέπει να οργανωθεί για την ανασυγκρότηση της χώρας. Καθιερώνονται τα κομμουνιστικά Σάββατα. Η προαιρετική δηλαδή εργασία στο τέλος κάθε εβδομάδας. Το μέτρο έχει επιτυχία. Ο Λένιν ανακοινώνει τη νέα οικονομική πολιτική. Επιτρέπει την εμπορευματοποίηση του αγροτικού πλεονάσματος. Δίνονται έτσι κίνητρα στους αγρότες για να αυξήσουν την παραγωγή τους. Επιτρέπει τις μισθωτές σχέσεις εργασίας και καταργεί την εθνικοποίηση των μικρών βιομηχανιών. Επανεισάγονται έτσι, λένε οι επικριτές της στροφής αυτής, καπιταλιστικές σχέσεις εργασίας στην παραγωγή. Στόχος μας, η ανόρθωση της οικονομίας, τονίζει ο Λένιν, όχι όμως χωρίς κρατικό έλεγχο. Η νέα οικονομική πολιτική είναι ένα άρμα με καπιταλιστικά άλογα, αλλά με τα χαλινάρια πάντα στα χέρια της εργατικής τάξης. Στις αρχές Ιουνίου, οι ελληνικές δυνάμεις προετοιμάζονται εντατικά για την προέλαση. 2 ακόμη κλάσεις ανακαλούνται από την εφεδρεία για να ενισχύσουν το μικρασιατικό μέτωπο. Ο λαός, κουρασμένος από το συνεχιζόμενο πόλεμο, ελπίζει πως το τέλος της δοκιμασίας θα έλθει με μια σύντομη και νικηφόρα επίθεση. Το ίδιο και οι στρατευμένοι, που φτάνουν τώρα τις 200.000. Στην πρώτη γραμμή του μετώπου στη Μικρασία υπηρετούν 60.000. 300 πυροβόλα και 700 πολυβόλα αποτελούν το βαρύτερο οπλισμό της ελληνικής στρατιάς. Από την άλλη πλευρά, οι κεμαλικές δυνάμεις στα δυτικά της Άγκυρας δεν ξεπερνούν τις 60.000. Διαθέτουν 200 πυροβόλα και 400 πολυβόλα. Σκοπός της ελληνικής επίθεσης είναι η συντριβή των Τούρκων στην περιοχή της Κιουτάχιας και η κατάληψη της σιδηροδρομικής γραμμής Κωνσταντινούπολης-Βαγδάτης από τον κόμβο του Εσκή-Σεχίρ μέχρι το Αφιόν Καραχισάρ. Στις 26 Ιουνίου εκδηλώνεται η ελληνική επίθεση. Το τρίτο σώμα στρατού κινείται από την Μπρούσα με στόχο να βρεθεί στα βόρεια της Κιουτάχιας. Ταυτόχρονα η 4η ελληνική ημεραρχία καταλαμβάνει το Αφιόν Καραχισάρ. Το πρώτο και δεύτερο σώμα καταλαμβάνουν τη σιδηροδρομική γραμμή μέχρι το Ακτσάλνταγκ. Η πρώτη κίνηση για την περικύκλωση της Κιουτάχιας έχει πετύχει. Ο Κεμάλ αντιλαμβάνεται τον κίνδυνο. Σε σύντομο πολεμικό συμβούλιο με τον τοπικό διοικητή Ισμέτιν Ονού αποφασίζεται η υποχώρηση προς το Εσκή-Σεχίρ. Μία ημέρα μετά, γύρω από την πόλη έχουν εγκατασταθεί 3 ελληνικές μεραρχίες. Μια απόπειρα τουρκικής αντεπίθεσης αποτυγχάνει και οι κεμαλικές δυνάμεις υποχωρούν με αταξία. Οι απώλειές τους είναι μεγάλες. Στο μεταξύ, από τις 6 Ιουλίου, ένα απόσπασμα της 9ης μεραρχίας έχει καταλάβει χωρίς αντίσταση την Κιουτάχια. 4.000 Τούρκοι έχουν συλληφθεί αιχμάλωτοι. Ο πρώτος ελληνικός στόχος, η κατάληψη δηλαδή των κόμβων του Εσκή-Σεχίρ και του Αφιόν Καραχισάρ, έχει επιτευχθεί. Όχι όμως και ο δεύτερος, που ήταν η συντριβή των Κεμαλικών στην Κιουτάχια. Η έγκαιρη σύμπτυξη των Τούρκων στο Σαγκάριο και η αδυναμία των Ελλήνων να τους καταδιώξουν πέρα από το Εσκή-Σεχίρ οδηγούν στη συνέχιση του πολέμου. Την κατάληψη της Κιουτάχιας και του Εσκή-Σεχίρ διαδέχονται δοξολογίες και πανηγυρικές εκδηλώσεις. Πολεμικοί ανταποκριτές εφημερίδων φροντίζουν να μεταφέρουν στην Ελλάδα ένα κλίμα σίγουρης νίκης.
Τα ρεπορτάζ περιορίζονται στις επίσημες ανακοινώσεις και στις συνεντεύξεις τύπου που δίνουν ο Γούναρης και ο Θεοτόκης. Έτσι, οι πραγματικές συνθήκες του πολέμου και οι δυσκολίες που το συνοδεύουν μένουν άγνωστες στον πολύ κόσμο. Η Εκκλησία δίνει το παρόν ευλογώντας τα ελληνικά όπλα. Παρελάβουν οι σημαίες των στρατιωτικών τμήματων που πήραν μέρος στις δύο τελευταίες νικηφόρες μάχες. Ο ίδιος ο Κωνσταντίνος παρασημοφορεί τις σημαίες. Αξιωματικοί και οπλίτες πρέπει να πιστέψουν στη νίκη όσο ποτέ. Μπροστά τους απλώνονται χιλιόμετρα αλμυρής ερήμου. Το ηθικό των Ελλήνων πρέπει να είναι υψηλό, τόσο που να ξεπεράσει τις δυσκολίες της προέλασης και της επίθεσης των γεμαλικών. Οι αποστάσεις από τις πηγές εφοδιασμού στα μετόπισθεν θα μακρύνουν πολύ. Οι Κωνσταντινικοί γνωρίζουν πως το στράτευμα είναι κουρασμένο. Ελπίζουν όμως πως η νικηφόρα πορεία προς το Σαγκάριο θα φέρει και το οριστικό τέλος της τουρκικής αντίστασης. Παρελάσεις και παράσημα πρέπει να κάνουν περήφανους και άρα πιο μαχητικούς τους πολεμιστές. Η προέλαση πρέπει με κάθε τρόπο να συνεχιστεί. Η παλιά Οθωμανική πόλη της Κιουτάχιας αποτελεί πλέον την έδρα της ελληνικής στρατιωτικής διοίκησης. Εδώ, δίπλα στα βυζαντινά τείχη που την περιβάλλουν και ξυπνούν ένδοξες μνήμες, βρίσκεται το βασιλικό επιτελείο. Τα αυτοκίνητα πηγαίνουν-έρχονται μεταφέροντας τους Έλληνες επιτελικούς αξιωματικούς σε έκτακτη πολεμική σύσκεψη. Θέμα της η συνέχιση των επιχειρήσεων. Ο Διευθυντής Εφοδιασμού Συνταγματάρχης Σπυρίδωνος υποστηρίζει ότι μετά το Σαγκάριο η τροφοδοσία των βημάτων θα είναι αδύνατη. Αντίθετα, ο Διευθυντής των Επιχειρήσεων Συνταγματάρχης Σαριγιάννης προτείνει άμεση προέλαση προς την Άγκυρα πριν ο Κεμάλ να συντάξει τις δυνάμεις του. Για μια ακόμη φορά, δύο εντελώς διαφορετικές προτάσεις ενοποιούνται κάτω από την πίεση της σκοπιμότητας. Οι Έλληνες θα βάδιζαν καταρχήν ως το Σαγκάριο. Αν ο Κεμάλ παρέμενε στα δυτικά, θα προκαλούσαν μάχη. Ένα ελληνικό τμήμα θα προχωρούσε προς την Άγκυρα και θα κατέστρεφε τις αποθήκες υλικού των Τούρκων. Αν ο Κεμάλ οχυρωνόταν στα ανατολικά, ο στρατός εκστρατείας θα περνούσε τον ποταμό μόνο αν καταλάμβανε τη σιδηροδρομική γραμμή που τον διασχίζει. Στις 15 Ιουλίου το υπόμνημα υποβάλλεται στο Μεγάλο Πολεμικό Συμβούλιο. Καλά πληροφορημένες πηγές λένε ότι ο Κωνσταντίνος δεν πήρε ενεργό μέρος στη συζήτηση. Συμφώνησε με τον Γούναρη και τον Θεοτόκη που τάχθηκαν ανεπιφύλακτα υπέρ της προέλασης. 80.000 άνδρες θα ξεκινήσουν την 1η Αυγούστου για το Σαγκάριο. Στην Ελλάδα, το γλωσσικό ζήτημα έρχεται ξανά στην επικαιρότητα, καθώς η βασιλική κυβέρνηση διακόπτει την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση του Βενιζέλου και επιτίθεται ανοιχτά στη δημοτική γλώσσα. Τα αναγνωστικά βιβλία αποτελούν επίκεντρο των αντιδράσεων. Το Υπουργείο Παιδείας συγκροτεί μάλιστα ειδική επιτροπή για να τα κρίνει. Στην έκθεσή της αποφαίνεται να καώσει. Το αλφαβητάρι με τον ήλιο και τα ψηλά βουνά χαρακτηρίζονται έργα ψεύδους και κακοβούλου προθέσεως. Η επίθεση κατά της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης του Βενιζέλου εκφράζεται κυρίως από κύκλους της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Οι κορυφαίοι εμπνευστές της, Γλινός, Δελμούζος, Τριανταφυλλίδης, παραιτούνται από τις θέσεις τους στο Υπουργείο Παιδείας. Οι συντάκτες των αναγνωστικών κατηγορούνται ότι στα γραπτά τους περί των ιδανικών της πατρίδος και της θρησκείας ουδής γίνεται λόγος. Σ' όλα αυτά απαντά ο Δημήτρης Γλινός. Η καθαρεβουσιάνικη επιστήμη, γράφει, δοκίμασε πάλι τα παλιά σκουριασμένα της όπλα. Μπήκαν στην υπηρεσία της φιλόλογοι, παιδαγωγοί, γλωσσολόγοι, αξιωματούχοι και όλοι μαζί θεολογούν, καπηλικά πατριδολογούν, σεμνότυφα ηθικολογούν, αντρόπιαστα ψευδολογούν, κακόβουλα συκοφαντούν, ανέστητα αδικούν και θριαμβευτικά ανοηταίνουν. Τις ώρες της πολεμικής ανάπαυλας, οι στρατιώτες παρακολουθούν πρόχειρες θεατρικές παραστάσεις. Η επιθεώρηση κυριαρχεί στο ρεπερτόριο. Μόνιμος πρωταγωνιστής αναδεικνύεται ο φουστανελοφόρος Εύζωνος. Στα έργα που ανεβαίνουν στις αυτοσχέδιες σκηνές, τα νούμερα υποτάσσονται στις σκοπιμότητες της εποχής. Οι Τούρκοι πάντα γελιοποιούνται. Όλα αυτά παρουσιάζονται με απλά κείμενα για να διασκεδάσουν τους φαντάρους. Οι εφημερίδες εγκομιάζουν τις παραστάσεις. Εις τας πατριωτικά σκηνάς, ο ενθουσιασμός φτάνει στο ζενήθ της αποθεώσεως.
Τη μεγαλύτερη επιτυχία όμως έχουν τα τολμηρά αστεία των αθηναϊκών επιθεωρήσεων που απαγγέλλονται εδώ από στρατιώτες μεταμφιεσμένους σε γυναίκες. Τραγουδάκια με σεξουαλικά υπονοούμενα ενθουσιάζουν τα στρατόπεδα και γίνονται οι αγαπημένοι σκοποί των φαντάρων. Τα σπορ γίνονται επίκεντρο ξεχωριστού ενδιαφέροντος αυτή την εποχή. Στις χώρες όπου οι λαοί δεν χρειάζεται να πολεμούν, οι μεγάλες δυνάμεις οργανώνουν άλλες συγκρούσεις. Αλλά και εδώ προτιμούν αντιπροσώπους. Τα εθνικά τους χρώματα ασφαλώς κυριαρχούν, αλλά η σύγκρουση στον αέρα είναι επικίνδυνη. Γι' αυτό και την αναθέτουν σε τρίτους.